Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα πετάμε το DJI Mini 4 Pro και θα δοκιμάσουμε το καινούριο firmware που κυκλοφόρησε χτες. Κάναμε την αναβάθμιση μέσω της εφαρμογής του υπολογιστή, γιατί παίρνει πολλή ώρα άμα το κάνεις μέσω του χειριστηρίου κτλ. Όχι ότι δεν γίνεται, αλλά καμιά φορά παίρνει πολλή ώρα. Οπότε έκανα την αναβάθμιση μέσω του υπολογιστή που γίνεται πιο γρήγορα και είμαστε και πιο σίγουροι ότι θα γίνει σωστά. Και σήμερα θα κάνουμε τη δοκιμαστική πτήση. Τα στάνταρ πραγματάκια, ένα range test του χιλιόμετρου και να δούμε ότι όλες οι λειτουργίες δουλεύουν όπως πρέπει να δουλέψουν. Πάμε λοιπόν μέσα να δούμε την εφαρμογή, όχι την εφαρμογή, η εφαρμογή μένει 1.15.4 το firmware και είμαστε 0.1.0.0.0.800 το firmware και 1.15.4 η εφαρμογή. Λοιπόν, γυρνάμε πίσω για να δούμε τι θα δούμε εδώ τώρα. Θα το βάλω στο auto για να μην ασχολούμαστε και να τσεκάρω και τις φωτογραφίες ότι είναι στο auto. Θα βάλουμε και αυτές στο auto. Ωραία. Δορυφόρους έχουμε και νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να απογειωθούμε. Βάζω να γράφει κιόλας. Και απογειωνόμαστε. Το DJI Mini 4 Pro είναι στον αέρα. Περιμένουμε μερικά δευτερόλεπτα να δούμε ότι είναι όλα εντάξει. Και εν συνεχεία φεύγουμε και πάμε λοιπόν να δούμε το range test. Ο καιρός δεν είναι και ότι καλύτερο, όχι από αέρα δεν έχει καθόλου, αλλά θα δείτε τώρα που θα γυρίσω. Πάμε να κάνουμε το range test, ότι δεν έχει αλλάξει κάτι. 30 μέτρα, όλα καλά φαίνονται. 30 μέτρα το ύψος από εδώ που είμαι. Το καινούριο firmware δεν έγραφε κάτι μέσα, οι οδηγίες δεν γράφανε κάτι μέσα ότι κάνουν update κάτι συγκεκριμένο, κλασικά bug fixes κτλ. Γι' αυτό και εμείς θα κάνουμε τη δοκιμή να δούμε ότι όλα είναι ok. Δεν βλέπω να υπάρχει κανένα πρόβλημα βέβαια. 690 μέτρα, 700, προχωράμε. Και σε λίγο θα έρθουμε προς τα πίσω. Όλα φαίνονται καλά πάντως. Δεν αναμένεται, έχουν μάθει νομίζω πλέον. Δεν αναμένεται να γίνουν, δεν δημιουργούν συχνά προβλήματα μετά από αναβαθμίσει, η αλήθεια είναι. Αλλά είναι πάντα καλό να κοιτάμε λιγάκι τις αναβαθμίσεις αυτές και να, αυτό που σας έλεγα, ότι ο καιρός ναι μεν δεν έχει αέρα, αλλά έχει αυτό το σύννεφο το οποίο δεν ξέρω αν θα φέρει βροχή. Βέβαια είναι μικρό, αλλά είναι στα όρια. Δεν γράφει για βροχή μέσα η πρόγνωση του καιρού, αλλά πρέπει να έχουμε το νου μας. Έχω βάλει και ένα ND32, το οποίο όμως δεν έχει ιδιαίτερο νόημα που το έχω βάλει, να σου πω την αλήθεια, γιατί είμαι σε auto. Για να είχε κάποιο νόημα θα έπρεπε να ήμουν σε manual, αλλά το έβαλα γιατί είχα σκοπό να πετάξω σε manual. Μετά όμως θυμήθηκα ότι είμαστε για δοκιμές. Λοιπόν, να δούμε εδώ, σε αυτή εδώ την οικοδομή. Να πάμε εδώ και να πάω να κάνω, καταρχάς να βγάλω φωτογραφία, όχι, να πάω να βγάλω φωτογραφία. Όλα καλά, πολύ ωραία. Εν συνεχεία να γυρίσουμε κάθετα και εδώ είμαστε μια χαρά. Ξαναγυρνάμε, πηγαίνουμε σε πανόραμα, να κάνουμε και ένα πανόραμα να δούμε ότι είναι όλα εντάξει. Περιμένουμε να το τελειώσει και εν συνεχεία θέλω να δοκιμάσω λίγο και το tracking, όπως κάνουμε πάντα, να δούμε ότι δεν έχει επηρεαστεί κάτι εκεί. Και φυσικά θα κάνουμε και ένα smart shot σε αυτή την οικοδομή, μια και τη βρήκαμε.
Θα έρθω από εδώ να σας πω την αλήθεια. Και σταματάω και έρχομαι έτσι. Και πάμε να δούμε για ένα quick shot, όχι smart shot, συγγνώμη, συνέχεια τα μπερδεύω. Να κάνουμε ένα drone, να κάνουμε ένα circle, ένα boomerang, να σας πω θα το έκανα. Τέλος πάντων, βάλε ένα helix που έχουμε να κάνουμε καιρό και πάμε να κάνουμε τη δοκιμή μας. Εγώ θα σηκωθώ λίγο, απλά να πάω προς τα εκεί για να έχω max radius 20 μέτρα, δεν πάει πολύ μακριά, απλά για να μπορώ να έχω καλύτερη οπτική με το drone και σε περίπτωση που γίνει κάτι να το σταματήσω. Πάμε να κάνουμε λοιπόν start, να δούμε ότι δουλεύει και αυτό καλά. Έχει εκεί το γερανό, θέλω να προσέχω λίγο, μην πλησιάσει από εκεί και δεν νομίζω. Κεντράρει λοιπόν την οικοδομή. Και ξεκινάει. Όχι, τώρα ξεκινάει. Για να κάνει την κίνηση. Η οποία, όπως φαίνεται, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Και εκτελεί τη μανούβρα μια χαρά. Αν και η αλήθεια είναι δεν μας βγάζει και κανένα φοβερό αποτέλεσμα η συγκεκριμένη μανούβρα στο συγκεκριμένο σημείο για το συγκεκριμένο κτίριο, αλλά τέλος πάντων για τη δοκιμή. Εν τω μεταξύ στο return δεν ξέρω, λογικά θα πρέπει να ξανακάνει πίσω. Δεν ξέρω, θα το δούμε αυτό. Για το return του Helix σκέφτομαι το γερανό εκεί. Ολοκληρώνεται σε λίγο η μανούβρα στο 65%. Κάτσε γιατί έχουμε και ένα γρήγορο εδώ. Όχι, απλά γυρνάει στο ίδιο σημείο, 77%. 92, τελειώνει η μανούβρα σε λίγο και θα γυρίσει στο σημείο το οποίο ξεκινήσαμε, το οποίο λογικά πρέπει να είναι σε χαμηλότερο υψόμετρο. Εγώ δεν ξεκίνησα από εκεί και θα κατέβει υψόμετρο και θα έρθει και πιο κοντά. Αν θυμάμαι καλά, έμεινα γύρω στα 30 μέτρα. Ναι, εκεί. Ωραία. Τέλος, μια χαρά και αυτό, οπότε είναι και αυτό εντάξει. Βάζω το βίντεο και θα έρθω εδώ και θέλω να δω ότι η ανίχνευση είναι εντάξει. Και για να δούμε το tracking, πιέζουμε αριστερά focus track και βλέπετε ότι ανιχνεύει όλους τους πιθανούς στόχους που βλέπει, όλα τα παρκαρισμένα αυτοκίνητα όπως βλέπετε, και αν το φέρω και προς τα μένα θα αναγνωρίσει και εμένα, δηλαδή και ανθρώπους και όλα τα πάντα που είναι είναι πιο εύκολο από ποτέ το focus track. Βάζω να γράφει με αυτό που έχουν κάνει, είναι ήδη από την προηγούμενη αναβάθμιση. Μπορούμε να το δοκιμάσουμε και εδώ μία, για να δούμε. Και εδώ θα αρχίσουμε να βλέπουμε, ναι. Ορίστε, πολύ ωραία. Παρόλο που τρέχουν τα αυτοκίνητα, πιάνει αρκετούς στόχους. Λοιπόν, όλα καλά φαίνονται. Γυρνάω προς τα πίσω για την προσγείωσή μας και για να κλείσουμε το βίντεο. Σιγά σιγά, μην μας έρθει και κανένα κοράκι, τους ακούω ήδη και διαμαρτύρονται.
Το Mini 4 Pro είναι εκεί. Σιγά την κολόνα. Και ερχόμαστε σιγά σιγά. Πάντα μαλακές κινήσεις, τα έχουμε συνηθίσει τώρα πια. Κάνουμε κατά τη διάρκεια της προσγείωσης και όχι αγαρμποσύνες. Το Mini 4 Pro είναι στο έδαφος. Εν τω μεταξύ, με αυτή την αναβάθμιση που κάνανε σε αυτό το παρκάκι, αυτό το έδαφος εδώ πέρα, το κόκκινο που βλέπετε κάτω, είναι ελαστικό. Είναι σαν να ακουμπάει σε μαξιλάρι κατά την προσγείωση το Mini 4 Pro. Δεν το είχα παρατηρήσει. Το παρατήρησα τώρα που περπάτησα πάνω, ερχόμενος, και είδα ότι είναι μαλακό. Πολύ ωραία επιφάνεια, κατάλληλη για τέτοια πράγματα. Ούτε landing pad χρειάζεται ούτε τίποτα. Τα έχεις όλα εδώ. Τέλος πάντων. Λοιπόν, μου γέμισε και η SD κάρτα, δεν πειράζει. Όλα καλά με το firmware, μπορείτε να προχωρήσετε στην αναβάθμισή του, δεν υπάρχει κάποιο θέμα. Τα σχόλιά σας από κάτω, ερωτήσεις. Έρχεται σύντομα και το Mini 4K στο κανάλι, θα κάνουμε αναλυτικά reviews, τα πάντα. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλιά σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!